Λοιπόν, σήμερα έχουμε βγει δοκιμαστικό. Θα δοκιμάσουμε το ρέτσι και το πεντάμετρο. Πώς πάει με καιρό. Εννοείται ότι δεν είναι φτιαγμένο το σκάφος και δεν προσφέρεται για τέτοια χρήση, αλλά πρέπει να ξέρουμε αν χρειαστεί τι θα συμβεί. Πρώτο και σημαντικότερο είναι να φοράμε σωσίβιο, φοράω από μέσα. Δεύτερο σημαντικότερο, να ξέρουν κι άλλοι ότι έχουμε φύγει με τέτοιο καιρό και πότε περίπου θα γυρίσουμε πίσω, ώστε αν πάει κάτι στραβά να έχουμε κάποιες ελπίδες. Quick lock οπωσδήποτε. Το πρώτο που θέλω να δοκιμάσω πάντα είναι, και το πιο σημαντικό για ένα σκάφος, είναι αν καρφώνει και πόσο εύκολα. Το κάρφωμα είναι, κατά τη γνώμη μου, ό,τι χειρότερο μπορεί να συμβεί με πολύ καιρό. Είναι όταν πάει η μούρη του σκάφους σε ένα πολύ μεγάλο κύμα, κυρίως στα πρίμα, όταν ο καιρός είναι πίσω, και αντί να καταφέρει να ξεπεράσει το επόμενο κύμα, να καρφωθεί μέσα του. Το άλλο που κοιτάς σε μια βάρκα είναι πόσο αργά μπορεί να πλανάρει, γιατί όταν έχουμε πολύ καιρό, όσο πιο αργά μπορούμε να πλανάρουμε, τόσο λιγότερο θα κοπανηθούμε και τόσο πιο κόντρα στο κύμα μπορούμε να πάμε. Έχω βγάλει τον παρμπρίζ επίτηδες για να δούμε το σπρέι πως είναι. Μέχρι στιγμής δεν έχω φάει ούτε μία, παραδόξως. Να μια ψηλή. Εντάξει, δεν έχουν φάει πολύ νερό και αυτοί δεν έχουν ούτε παρμπρίζ. Αλλά κάνει και ένα κρύο. Δεν βαριέσαι. Αυτά είναι τα πακέτα της ζωής. Πάμε και για το κάρφωμα τώρα. Να είναι ωραίο κύμα. Τώρα κάνω σερ. Είχε απορία. Δούμε και πόσο πισάει. Το σίγουρο είναι ότι ταξιδεύω καθιστός με το καιρό φάτσα. Για 5 μέτρα βάρκα καλά είναι.
πιο άνετη διαδρομή όταν έχει πολύ καιρό είναι πλαγιοδρομία με το κύμα στο πλάι, το οποίο αν τυχόν δεν βγαίνει πια κόντρα καθόλου αναγκαζόμαστε και το κάνουμε, δηλαδή ταξιδεύουμε zigzag. Εννοείται ότι με αυτόν τον τρόπο θα πάρει πολύ περισσότερη ώρα να φτάσουμε, πολύ περισσότερο οδήγημα, αλλά αν δεν υπάρχει λύση, αυτό κάνουν οι περισσότεροι. Κάτι πολύ σημαντικό είναι το ζύγισμα του σκάφους, το πόσο δηλαδή βάρος έχουμε μπροστά, πίσω, που είναι το κέντρο βάρους, ειδικά στα κύματα έχει μεγάλη σημασία. Όσο λιγότερο το κύμα, τόσο το βάρος μπορούμε να το έχουμε πιο πίσω και το σκάφος γίνεται πιο οικονομικό. Αλλά όταν έχει κύμα πολύ, χρειαζόμαστε βάρος μπροστά για να μπορέσει η βάρκα να μην απογειώνεται τόσο εύκολα, να χρησιμοποιεί όλη τη γάστρα. Αυτό γίνεται ή με το trim της μηχανής ως ενός σημείου. Αλλά αν κατεβάσουμε τελείως τη μηχανή για να μας πρόχνει τη μούρη του σκάφους κάτω, τότε ξοδεύουμε και ένα μέρος της ενέργειας για να μας κάνει αυτή τη δουλειά. Με λίγα λόγια γίνεται πιο σπάταλο το ταξίδι. Ένας άλλος τρόπος όμως είναι απλά να μεταφέρουμε φορτία του σκάφους μπροστά, όπως έχω κάνει εγώ σήμερα. Γενικώς πάντως τα πρίμα είναι το επικίνδυνο, δηλαδή μαζί με το καιρό και το κύμα πίσω μας, ενώ τα όρτσα, δηλαδή όταν είναι ο καιρός μπροστά μας και το κύμα, είναι η ταλαιπωρία. Τώρα για μένα ένδειξη και όριο, όλες οι βάρκες πάνε, το θέμα είναι ο οδηγός τι αντέχει. Τώρα που το είδα στα 5 μποφόρ,